Δώσε πόνο. Δώσε πόνο. Δώσε πόνο. Η πρόληψη είναι το καλύτερο. Η πρόληψη είναι το καλύτερο. Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Καλώς ήρθατε. Είναι η τρίτη φορά. Τρίτη φορά που μας ερχόμαστε. Η τρίτη φορά που μας ερχόμαστε. Σιγά σιγά φαντάζομαι θα έρθουν κι άλλοι. Ο Άκης διοργανώνει ο Ρούσος αυτή την εκδήλωση. Λέγεται από τη σπηλιά του ζώων, κάτι για το Μάτριξ, εκεί, τον Πλάτωνα. Καλά, δεν μπορούμε να το. Ναι, είπα σπηλιά του ζώων. Το είπα. Και μπράβο μου που το σκέφτηκα. Εντάξει, τη σπηλιά του Πλάτωνα και στη φάρμα του ζώων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Ελπίζω να απολαύσετε αυτή την κουβέντα. Το πιο σημαντικό σε όλο αυτό που γίνεται είναι, μετά φυσικά από αυτά που έχουν πει αυτοί οι άνθρωποι εδώ πέρα, οι ερωτήσεις και οι απαντήσεις. Εκεί είναι όλο το νόημα, που γίνεται μια πολύ όμορφη κουβέντα και όλοι μαθαίνουμε και δίνουμε ένα στον άλλον όμορφα πράγματα. Απολαύστε το φίλο μας τον Άκη εδώ πέρα. Πριν ξεκινήσουμε, καλησπέρα. Μόλις έμαθα πριν από λίγο από βάσιμες δημοσιογραφικές πληροφορίες. Καλησπέρα, είπα, καλησπέρα σας. Από την μικρή ομάδα που έχουμε, είμαστε γύρω, μην φανταστείτε, 4,5 άτομα είμαστε στην ομάδα. Λοιπόν, ότι μόλις τελείωσε ο αρτίστη Βαρουφάκη, βγήκαμε από το Eurogroup και είναι όλος ο κόσμος βρίσκει και λέει και παρακολουθεί το Eurogroup κτλ. Ελπίζουμε και ευχόμαστε να έχει ένα αίσιο τέλος αυτό. Εμείς όμως δεν κάνουμε αυτά τα πράγματα εδώ. Αυτό που θέλω να πω είναι ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Κατερίνα του Τσιπλή για να την καλέσω να έρθει μαζί μας απάνω, από εκεί, για έναν λόγο. Γιατί βρίσκομαι τόσο καιρό εδώ στην Κατερίνη και βεβαίως έχω βρει ανθρώπους οι οποίοι έχουν ανησυχίες, αλλά ωστόσο αυτό δεν σημαίνει κάτι, αυτό που θα πω, σημαίνει κάτι για την Κατερίνα. Βρήκα άνθρωπο που να μπορώ, τουλάχιστον σε αυτή τη φάση, να... Πώς να το πει κανείς έτσι πιο απλά, όσο πιο απλά, όχι απλοϊκά, απλά, που να μιλάμε την ίδια γλώσσα, να μιλάμε την κοινή γλώσσα. Όπως για αυτούς που έχουν ξανάρθει ξέρουν, θα μπει το θέμα απόψε, θα ξεκινήσουμε, θα πούμε δύο κουβέντες. Καλό είναι, ναι, να βρω μια λύση και εγώ να ανέβω. Να ανέβεις κι εσύ. Και θα τα πούμε πίσω. Ωραία, τα απολέψαμε. Σταθερά βήματα μικρά, για να μπορούμε να είμαστε μαζί. Αυτό που κάνουμε εδώ για τρίτη φορά έχει γίνει και σε άλλους χώρους, αλλά εδώ ευνοεί καλύτερα, γιατί ουσιαστικά είναι ένας μικρός χώρος που είναι ζεστός, και ευχαριστούμε και τον Κώστα που μας φιλοξενεί, τον Κώστα τον Ζούμζο, γιατί εδώ δεν ήρθαμε να το παίξουμε ούτε μεσίες, ούτε σωτήρες, ούτε να σας πούμε ότι εμείς τα ξέρουμε όλα και εσείς δεν ξέρετε τίποτα, αλλά ξεκινήσαμε με μια λογική η οποία λέει το εξής. Επειδή, κατά τη δική μου ταπεινή άποψη, αλλάζουμε εποχή και εάν το δείτε και φιλοσοφικά, αν το δείτε και αστρολογικά, το τραγουδάκι που έλεγε ότι μπήκαμε στον υδροχό, έτσι, και έχουν φύγει οι ιχθύς, υπάρχουν μεγάλες κοσμικές περίοδοι, για να το πούμε έτσι, οι οποίες, και έτσι κάνουμε το ξεκίνημα, έτσι ξεκινάμε, κοσμικές περίοδοι μεγάλες, οι οποίες χαρακτηρίζονται από κάποιες, αν θέλετε, τεράστιες αλλαγές που υφίσταται ο πλανήτης αυτός. Από τον τίτλο και μόνο που ξεκινάμε σήμερα και θα είναι η τρίτη βραδιά εδώ που θα μιλήσουμε για τις ασθένειες, για τις φτιαχτές ασθένειες και για όλα αυτά θα τα πούμε μετά, είναι η εξής. Η πρώτη περίοδος χαρακτηρίστηκε σε αυτό το πλανήτη με τον ζωροαστρισμό υπό την έννοια ότι εμφανίστηκε σε αυτό το πλανήτη η ιστορία με τη δύναμη. Μετά από χιλιάδες χρόνια μπήκαμε σε μια άλλη περίοδο όπου ήταν εκείνη που χαρακτηρίστηκε με τη σοφία. Στη δύναμη με τη σοφία θα δείτε ότι ο άνθρωπος, ο πρώτος άνθρωπος, προσπαθούσε να έρθει σε επαφή με τη δύναμή του και με τα στοιχεία της φύσης και να μπορέσει να βρει την τροφή του κτλ. Μετά, δύναμη με σοφία, είχε πάρα πολύ πόλεμο το έργο, πάρα πολύ, δηλαδή όχι αυτό είναι δικό μου, όχι αυτό είναι δικό μου.
Μετά επήλθε η αγάπη διαμέσου του Χριστού. Περάσαμε στην περίοδο των Ιχθύων και είχαμε, αν θέλετε, αυτό που ενώνει, και ας διαφωνεί η φίλη μου η Ειρήνη που είναι μέσα στην ομάδα, θα το πούμε, θα το τολμήσουμε να το πούμε απόψε, όπου εκεί είναι και το οριακό σημείο του πλανήτη. Η Έρης έγινε Έρος, δηλαδή οι Έρηδες μετουσιωθήκανε, αν θέλετε, σε αγάπη, αλλά ουσιαστικά έχουμε λήψεις, και οι λήψεις αυτές έχουν να κάνουν με την έμεση, με τη δικαιοσύνη δηλαδή. Αυτό που έρχεται τώρα, και αν είχατε ακούσει πολλοί από εσάς τον προηγούμενο καιρό, εγώ το έκανα στις εκπομπές μου το 1982, πριν να εμφανιστεί ο κύριος Καρδαβέλλας, ο Λιακόπουλος και αυτοί που πουλάνε βιβλία. Εγώ δεν έχω τέτοιο ενδιαφέρον. Συγγράφω, αλλά συγγράφω για τους δικούς μου ανθρώπους, και κυρίως αυτά τα πράγματα τα κάνω δωρεάν. Δηλαδή, δωρεάν λάβατε, δωρεάν δώτε. Με αυτήν την έννοια δεν είχα την αίσθηση ότι λέω κάποια σπουδαία πράγματα. Απλά έπαιρνα κάποια κομμάτια από αυτά που έβλεπα, τα διασταύρωνα και προσπαθούσα να δώσω μια εικόνα. Αυτό που δεν υπάρχει λοιπόν σήμερα είναι η νέμεσης. Δεν υπάρχει δικαιοσύνη λοιπόν σε αυτό το πλανήτη. Και αυτό θα το δείτε όταν πραγματικά, και δεν ήρθαμε εδώ να τα βάλουμε με θρησκείες, πριν 20 λεπτά πριν μπω εδώ να ξεκινήσω να βάλω το πουκάμισό μου και να έρθω, έτσι όπως ήρθα πραγματικά, είδα το βιντεάκι που πολλοί από εσάς θα το είδατε. Ένα τρομακτικό βιντεάκι, ένα τρομακτικό πραγματικά βιντεάκι στα δελτία των ειδήσεων έπαιζε, όπου μια αποκρουστική εικόνα κάποιων ανθρώπων που στο Θεό που πιστεύουν, δεν με ενδιαφέρει αν είναι ο Αλάκ, ειλικρινά πιστέψτε με, λένε ότι με πόλεμο εμείς θα σας κατακτήσουμε. Ευτυχώς δεν είδαμε τα αποκεφαλισμένα κεφάλια των 28 ανθρώπων, οι οποίοι, κάποιοι λένε μάλιστα ότι δεν τη δείξαν την εικόνα γιατί κάποιοι από αυτούς είναι ζωντανοί. Εύχομαι και προσεύχομαι να είναι ζωντανοί. Κάποιοι, οι υπόλοιποι. Αλλά εδώ ήρθαμε να πούμε άλλα πράγματα. Δεν θα σας πάρω πολύ χρόνο, θα δώσω τον χρόνο στην αγαπητή Κατερίνα, λέγοντας όμως δύο κουβέντες. Και όσοι έρχονται εδώ, δεν έρχονται ούτε για να τους γαλυφέψουμε, ούτε για να πούμε ότι μπράβο και τι καλά που είναι. Έρχονται άνθρωποι ουσίας, έρχονται άνθρωποι υψής της αξίας, και πιστέψτε με αυτό, εγώ δεν την έχω δει πάνω από 2,5 φορές την Κατερίνα, και όταν σας λέω είναι από καρδιάς. Έχω άλλες διαδικασίες για να καταλάβω ότι οι άνθρωποι υψηλής αξίας έρχονται δίπλα μου, και αυτό είναι με ένα αισθητήριο που έχω, που επικοινωνεί, φαντάζομαι, η καρδιά με το νου. Αυτό θέλω να πω για την Κατερίνα, να της δώσω το μικρόφωνο και να ξεκινήσει. Να μιλήσουμε λοιπόν το θέμα, έτσι. Θα πούμε για τις ασθένειες μέσα στο Matrix, για όσους έχετε επεδώσει και έχετε έρθει και τις προηγούμενες φορές. Το savoir vivre, η καλή σχέση λέει ότι ξεκινάει ο φιλοξενούμενος. Θα πω και εγώ μετά 5 λόγια, αλλά για να το βάλουμε το θέμα μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία, αυτή είναι η τελευταία κουβέντα που λέω και ξεκινάς, έτσι όπως το έχουμε πει. Να θυμηθώ κάποια λόγια, και έτσι ξεκινάω. Κάποιοι από εσάς εδώ μπορεί να το ξέρετε, κάποιοι όχι, του Μανώλη του Λαμπράκη, ο οποίος έλεγε ότι ουσιαστικά ό,τι και να κάνετε, μα ό,τι και να κάνετε εσείς άνθρωποι, αυτό που είναι να γίνει θα γίνει, το σχέδιο δηλαδή θα παίξει όλο. Αυτό που δεν ξέρουμε και θα πούμε απόψε εδώ, θα το πούμε πολύ πολύ αναλυτικά, είναι το εξής, ότι το προς τα πάνω είναι κλειδωμένο. Το προς τα πάνω είναι κλειδωμένο γιατί δεν μπορεί να υπάρχει λερωμένος ο οίκος, ο πνευματικός. Άρα έχουν φροντίσει κάποια όντα, τα οποία είναι ανώτερα από εμάς, να το έχουν κλειδώσει το πάνω. Απάνω πάει μόνο όποιος είναι καθαρός. Και αυτό δεν είναι και ούτε φιλετικές, αν θέλετε, προτιμήσεις, δεν είμαστε ούτε ρατσιστές ούτε τίποτα. Πάει όποιος είναι καθαρός, υπό την έννοια με καθαρό νου, με καθαρή σκέψη, και πάει με έναν τρόπο ο οποίος είναι αυτός που θα εξηγήσουμε. Απαλλαγμένος από τοξίνες, απαλλαγμένος από ασθένειες γιατί είναι καθαρός, απαλλαγμένος από οτιδήποτε έχει να κάνει με φθορά. Και αυτό έχει να κάνει, δηλαδή ό,τι έρχεται εδώ στον υλικό κόσμο είναι καταδικασμένο και να πεθάνει. Στον από εκεί κόσμο
που είναι πνευματικός, είναι μόνιμα καθαρά τα πράγματα και δεν επιτρέπεται τίποτα να το λερώσει. Αγαπητή Κατερίνα, καλώς ήρθες. Ευχαριστούμε που ήρθες σε αυτή την παρέα. Ο λόγος δικό σου και μετά θα κάνουμε και την κουβέντα. Θα πω και εγώ κάποια πράγματα έτσι με την άδειά σας. Πάμε, ξεκινάμε. Σας καλωσορίζω και εγώ από τη μεριά μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Ρούσο που με κάλεσε εδώ πέρα να μιλήσουμε για την υγεία, για τις ασθένειες και ό,τι άλλο θα συζητήσουμε σήμερα. Ήθελα απλά να πω ότι η τάση του μέλλοντος τώρα, τα τελευταία χρόνια είναι εναλλακτικές θεραπείες. Ακούμε παντού, κάνουν εναλλακτική θεραπεία, κάνουν βεντούζες, κάνουν βιοενέργεια, κάνουν μόξα, κάνουν διάφορα πράγματα. Όλα αυτά δεν είναι τεχνολογία η οποία τώρα εμφανίστηκε στα καλά καθούμενα και λέμε είναι η τάση του μέλλοντος. Αυτό υπήρχε από πάρα πολύ παλιά. Είναι η Αγιουβέρδα, είναι στις Ινδίες, είναι από την Κίνα, από την αρχαία Ελλάδα, από τη Ρώμη, η βοτανοθεραπεία, αρωματοθεραπεία, υδροθεραπεία. Υπήρχαν πάρα πολλές θεραπείες τότε. Οζονοθεραπεία κάνανε, η ομοιοπαθητική, πάνω από 200 χρόνια. Δεν είναι τώρα, έγινε μόδα τώρα η ομοιοπαθητική. Απλά ο κόσμος, η νοοτροπία του 20ου αιώνα ήταν συνδέεται η υγεία με τον τουλαπάκι με τα φάρμακα. Έχουμε τα φάρμακα, ανοίγουμε, παίρνουμε κάποιο φάρμακο, γινόμαστε καλά. Γινόμαστε καλά το σύμπτωμα. Η αιτία όμως που υποβόσκει πιο μέσα, ποια είναι? Εκεί είναι το πρόβλημά μας και το θέμα που πιο πολύ δεν αντιλαμβανόμαστε. Γιατί όλοι ο κόσμος και όλοι οι άνθρωποι έχουμε την τάση και την ικανότητα για την αυτοίαση. Όλοι μπορούμε από μόνοι μας να θεραπευτούμε. Το θέμα είναι κατά πόσο το δέχεται ο άνθρωπος και κατά πόσο είναι ανοιχτός να μπορέσει να το καταλάβει αυτό το πράγμα. Όλοι αποτελούμαστε από μια ενέργεια. Από αυτό που βλέπουμε. Δεν είναι μόνο αυτό. Έχουμε μια ενέργεια η οποία μας περιβάλλει γύρω-γύρω. Αυτή η ενέργεια, άλλοι τη λένε άβρα, άλλοι τη λένε αχ, τον είδα μωρή και αυτός δεν μ' αρέσει κάπως ή τον είδα και αυτός με ελκύει, κάτι μου δίνει, μου δείχνει. Αυτό το λέμε άβρα. Είναι η ενέργεια που περιβάλλει τον κάθε άνθρωπο. Σε αυτή την ενέργεια, όταν αρχίζουμε να αρρωσταίνουμε σιγά-σιγά όλοι μας, κρυσταλλοποιείται πάνω στην άβρα μας η ασθένεια και αν εμείς δεν αλλάξουμε κάποια πράγματα στη ζωή μας, είτε λέγεται διατροφή, είτε λέγεται γυμναστική, είτε λέγεται ακόμη σκέψη, γιατί οι αρνητικές σκέψεις είναι οι χειρότερες που μας αρρωσταίνουν. Εκεί μετά αυτό μπαίνει μέσα στο σώμα, κρυσταλλοποιείται στο σώμα και εκεί εμφανίζεται η ασθένεια. Λέμε, αχ, είχε χαμηλό νοσοποιητικό σύστημα, γι' αυτό αρρώστησε. Ναι, αλλά πιο μπροστά υπήρξε κάποιο συναίσθημα το οποίο αυτό τον μπλόκαρε και τον αρρώστησε. Άμα ψάξουμε πιο βαθιά μέσα. Όπως λένε οι Κινέζοι, στην Κινέζικη την ιατρική, λένε πάρα πολύ ότι να ξέρω εγώ, με πονάει ο αυχένας μου, με πονάει η πλάτη μου. Λέμε, βάσει της ιατρικής βλέπουμε ακτινογραφίες αυτά, οι γιατροί μας συστήνουν τι πρέπει να κάνουμε, αλλά άμα ψάξεις πιο βαθιά μέσα, ειδικά στις γυναίκες, κουβαλάνε πάρα πολύ βάρος επάνω τους, πιο πολύ από ό,τι μπορούν να αντέξουν. Οπότε γι' αυτό το λόγο πιάνεται και η πλάτη τους και πονάει. Άμα ψάξεις πιο βαθιά μέσα, από κάθε αρρώστια, κάθε ασθένεια, πίσω της, πάρα πολύ πίσω, βρίσκεται πάντα ένα συναίσθημα. Είτε είναι θυμός αυτός, είτε είναι φόβος αυτός, είτε είναι μια ανασφάλεια αυτή. Οτιδήποτε είναι αυτό το πράγμα συσσωρεύεται στον οργανισμό και μετά μας εμφανίζεται σαν ασθένεια. Η αναπνοή. Ένα από τα βασικότερα πράγματα που δεν κάνουμε. Δεν αναπνέουμε σωστά. Όλοι μας. Φτάσαμε σε σημείο να κοντανασένουμε, να μην παίρνουμε ανάσα, να μην βγαίνουμε στη φύση έξω, να παίρνουμε καθαρό αέρα από τη φύση απ' έξω. Γιατί η αναπνοή τι είναι? Ανατάσσεται το πνεύμα μας, ανανεώνεται το πνεύμα μας με αυτό το πράγμα. Όλοι το έχουμε ξεχάσει αυτό. Έχουμε ξεχάσει να τρώμε σωστά. Άντε με τους ρυθμούς που έχουμε, σηκωνόμαστε γρήγορα, έναν καφέ, άμα φάμε πρωινό, κάτι στο πόδι, ένα fast food, έχουμε ξεχάσει τη σωστή τη διατροφή. Τη γυμναστική. Τίποτα από όλα αυτά δεν κάνουμε πιο πολύ. Οπότε μετά σιγά σιγά συσσωρεύονται αυτά, δεν κινούμαστε, πονάει μετά η μέση, πονάει το πόδι, πονάει το χέρι, έχουμε μικρανίες, πονάει το κεφάλι μας. Όλα αυτά από τις τοξίνες που συσσωρεύει ο οργανισμός. Η πνευματική τεχνολογία πάνω σε αυτά θεωρώ ότι είναι η θέληση, η εστίαση στην αγάπη και όλα αυτά όταν το σώμα μας δεν λειτουργεί σωστά, νιώθουμε αυτή τη δυσφορία, τον φόβο, την κατάθλιψη. Και όπως είπαμε, υπάρχουν τόσες πολλές θεραπείες που μπορεί ο άνθρωπος να κάνει. Βοτανοθεραπεία, αρωματοθεραπεία, βιοενεργειακά μασάζ, να καθαρίσει την ενέργειά του, την άβρα του, τα εσωτερικά του τα όργανα, να κάνει βεντούζες, να βγάλει την υγρασία μέσα από το σώμα του. Μόξα, που είναι αψιθιά, η οποία επίσης είναι ζέστη, που περνάει μέσα από τους μεσημβρινούς και μπορεί να ηρεμήσει, να χαλαρώσει τον άνθρωπο. Να του φέρει και μια ευεξία, μια χαλάρωση. Υπάρχουν πάρα πολλές μεθόδους. Ο τοβελονισμός, επίσης, που μπορείς να πιάσεις όλα τα ενεργειακά κέντρα και να τον ανακουφίσεις δίπλα με την ιατρική που θα κάνει,
τι θα του δώσει ο γιατρός του, ταυτόχρονα μπορεί να χρησιμοποιήσει και αυτή την εναλλακτική τη θεραπεία. Δηλαδή να την ενισχύσει και να δει πιο γρήγορα αποτελέσματα και να γίνει πιο γρήγορα καλά. Μπορεί να χρησιμοποιήσει, υπάρχουν τώρα κρυστάλλους παλιά, χρησιμοποιούσαν πάρα πολύ τους κρυστάλλους, τους λίθους, η κρυσταλλοθεραπεία, για να μπορέσουν να βοηθηθούν οι άνθρωποι. Υδροθεραπεία, αρωματοθεραπεία και τόσες άλλες μεθόδους που εμείς νομίζουμε όλοι ότι είναι ωραία, αυτά είναι από την Ινδία, από την Κίνα έρχονται, που άμα σκεφτείς τους πρώτους μεσημβρινούς, τους πρώτους 7 μεσημβρινούς, ο δικός μας Ιπποκράτης τους έχει ανακαλύψει. Και μετά εμείς ως συνήθως τα παρατάμε, μας τα παίρνουν οι ξένοι, τελειοποιούν το σύστημα και το φέρουν σαν δικό του σύστημα εδώ πέρα, ως συνήθως. Αυτά έτσι από μένα είναι ό,τι έχει σχέση με τις εναλλακτικές θεραπείες. Θεωρώ ότι είναι καλό ο άνθρωπος να αρχίσει πάλι να ακούει το σώμα του. Τι του λέει το σώμα του, γιατί το σώμα μας δίνει τα μηνύματά μας. Πότε νιώθουμε κουρασμένοι, πότε πρέπει να ξεκουραστούμε, να κάνουμε μια βόλτα στην φύση, να πάρουμε το οξυγόνο, να πάρουμε τα χρώματα. Υπάρχει μηχάνημα που λέγεται χρωματοθεραπεία, το οποίο ξαπλώνεις, σε βάζουμε μέσα και περνάνε όλα τα χρώματα του ουράνιου τόξου από πάνω σου. Αυτό τι σημαίνει? Ότι στην παλιά τα χρόνια δεν το χρειαζόταν οι άνθρωποι αυτό. Ζούσαν μέσα στη φύση, σκάβανε, ό,τι αρνητική ενέργεια είχαν από τα χέρια τους, μέσα στα χώματα που ήταν, έφευγε όλη η αρνητική ενέργεια. Τώρα εμείς την κρατάμε όλοι μέσα μας. Με το κήπο δεν ασχολούμαστε. Είμαστε όλη την ημέρα σε μια τηλεόραση μπροστά, δεν κινούμαστε. Μας δίνει και αυτή η τηλεόραση όλα αυτά που πρέπει. Εντάξει, όλα τα αρνητικά μπορώ να πω εγώ που μας δίνει. Αυτή τη στιγμή είμαι σε ένα κομπιούτερ, σε ένα ίντερνετ και δεν βγαίνουμε έξω να δούμε τα χρώματα. Έξω στο μπαλκόνι, άμα βγεις, τι θα δεις απέναντι την πολυκατοικία, η οποία είναι επίσης γκρι. Δεν βλέπεις χρώμα. Ενώ θα βγεις έξω στη φύση. Όλα τα χρώματα της φύσης υπάρχουν και μέσα μας. Ό,τι χρώμα υπάρχει έξω, υπάρχει και μέσα μας. Όλα αυτά τα χρώματα τα ενισχύουμε κάνοντας χρωματοθεραπεία. Και η πιο απλή χρωματοθεραπεία βγαίνει και στη φύση. Και μετά, έλα να κάνεις και στο μηχάνημα μια θεραπεία. Άμα δεν έχεις την ικανότητα και δεν μπορείς να βγεις προς τα έξω, να ενισχύσεις ένα νοσοποιητικό σύστημα. Έχω πελάτες οι οποίοι μου λένε: έκανα χρωματοθεραπεία και δεν αρρώστησα φέτος το χειμώνα, δεν έπαθαν γρίπη. Και έρχονται ξανά να ξανακάνουν χρωματοθεραπεία γιατί νιώθουν ότι τους ανατάσσει αυτό και ψυχικά και σωματικά. Έχεις δίκιο σε αυτό που λες και μάλιστα επειδή το κάναμε, συγγνώμη, συγγνώμη. Το 1982, όταν ήμουν στην Αθήνα και έκανα μια εκπομπή η οποία λεγόταν Αθέατον από τότε, είχαμε φέρει τον άνθρωπο ο οποίος με τη μέθοδο Kirkland είχε φτιάξει ένα μηχάνημα που το κάναμε ζωντανά στον αέρα αυτό και ήταν πρώτη φορά που γινόταν στην Ελλάδα. Φωτογραφίζαμε την άβρα. Και γύρισε και μου είπε το εξής. Του λέω: άμα θυμώσω εγώ τώρα, αλλάζει? Ή άμα είμαι σε μια καλή κατάσταση μέσα. Μου λέει: κάνε ό,τι καταλαβαίνεις. Ναι, αλλάζει. Και την ώρα που θα κάνεις εσύ ό,τι καταλαβαίνεις, πίσω στην οθόνη θα φαίνεται η αλλαγή. Ναι, εκείνη τη στιγμή το πίστεψα εγώ αυτό το πράγμα, γιατί το έβλεπα. Εντάξει, και Αμερική υπάρχει, εγώ δεν έχω πάει να τη δω, άρα τι σημαίνει ότι δεν υπάρχει? Όχι, υπάρχει, εκεί είναι. Άρα ό,τι δεν το έχουμε αγγίξει με τα χέρια μας δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει. Το είδα με τα ίδια μου τα μάτια και το πίστεψα. Ναι, έτσι ακριβώς. Ενισχύω δηλαδή αυτό που λες. Αυτή είναι η άβρα, ναι. Είναι η μέθοδο του Kirkland, την έχω πει εγώ. Είναι μια φωτογραφική μηχανή, η οποία βγάζει φωτογραφία, την άβρα και μπορείς να δεις από εκεί πέρα το ενεργειακό πεδίο. Σε τι κατάσταση βρίσκεται ο άνθρωπος εκείνη την ώρα. Εάν όντως θυμώσει, το βλέπεις αμέσως, μεταβάλλεται όλη η άβρα. Αλλάζει, κατευθείαν αλλάζει. Και δεν είναι αφιτό μπορείς να το βγάλεις φωτογραφία, να δεις τι ενέργεια έχει, τι εκπέμπει. Γιατί τα πάντα εδώ μέσα, ακόμη και αυτό εδώ πέρα, είναι ενέργεια. Είναι όλα ενέργεια. Όλα εκπέμπουν τη δικιά τους την ενέργεια. Τι ωραία. Ειλικρινά, πιστέψτε με, δεν ξέρω, θα πούμε πολλά πράγματα απόψε, κυρίως θα δώσουμε το χρόνο στον κόσμο. Αλλά είναι ειλικρινές αυτό που λέω, ότι σιγά σιγά όλο και περισσότερος κόσμος αρχίζει και αντιλαμβάνεται. Έγραψα κάτι για να σας πω μετά για το ιατρικό κατεστημένο και θέλω να το πω αυτό. Μίλαγα με έναν γιατρό, θα το πούμε τώρα γιατί είναι 30 δεύτερα. Μίλαγα με έναν γιατρό σήμερα και του λέω: θα έρθεις? Μου λέει: δεν μπορώ, αλλά πες κάτι, σου κάνω ένα δώρο. Λέει το εξής. Παλιά, λέει, μετράγαμε την χολυστερίνη και την χολυστερίνη δεν είμαι γιατρός, δημοσιογράφος είμαι και το ξέρετε. Λοιπόν, και λέγανε από τον Παγκόσμιο Οργανισμό ότι πρέπει να έχεις παλιά, έτσι, όχι τώρα, 280 με 300. Όταν καταλάβανε λοιπόν το παγκόσμιο κατεστημένο ότι δεν πουλάγε φάρμακα από αυτή την ιστορία, είπανε ότι πρέπει να πέσει στο 180 με 200. Αυτό μου το είπε ο γιατρός.
Και το διασταύρωσα και με το Χαράλαμπο το Κατόγλου μετά. Του λέω το και το. Μου λέει έχει δίκιο αυτός που στο είπε. Συμφωνώ. Είναι έτσι, είναι και ιατρικά ας πούμε αποδεδειγμένο. Που σημαίνει ότι μετά φτιάξανε και φάρμακα τα οποία θα είναι, αν θέλετε, για να πουλάει το παγκόσμιο ιατρικό κατεστημένο τα φαρμακάκια του. Γιατί κάποιοι μας στέλνουν συνεχώς άρρωστους και κάποιοι από αυτό το πράγμα βγάζουν και βγάζουν χρήμα πολύ. Έτσι ακριβώς. Αυτό δεν είναι. Όχι, έτσι είναι όπως το λες. Και θέλει ο κόσμος απλά να αφυπνιστεί και να αρχίσει να ακούει τον εαυτό του τι μπορεί να κάνει. Ποια διατροφή θα ακολουθήσω, ποια γυμναστική να ακολουθήσω και δεν σημαίνει επειδή αυτή η διατροφή ταιριάζει σε μένα θα ταιριάξει και σε σένα. Ο κάθε ένας πρέπει σιγά σιγά να μάθει να ακούει τον οργανισμό του, τον εαυτό του. Γιατί κάτι που θα φάω εγώ μπορεί εσύ να το φας και να σε πειράξει, κάτι που θα πιω εγώ εμένα να μου κάνει καλό, εσένα όμως θα μη σου κάνει καλό, είτε λέγεται σκεύασμα, είτε λέγεται αυτό, όπως και τα φάρμακα. Κάθε φάρμακο δεν είναι για όλες τις ασθένειες. Κάθε φάρμακο έχει την κατάλληλη ασθένεια που πρέπει να το πάρεις. Το ίδιο είναι όμως και τα βότανα, και η διατροφή που θα φας, η γυμναστική που θα κάνεις. Κάποιον του ταιριάζει, κάποιον δεν του ταιριάζει. Θέλει μεγάλη προσοχή σε αυτό το πράγμα. Και να αφυπνιστεί και να αρχίσει ο κόσμος να ακούει τον εαυτό του πιο πολύ. Να αρχίσει να ακούσει εσωτερικά τι θα του πει ο εαυτός του. Γιατί ο καλύτερος γιατρός είναι ο ίδιος ο άνθρωπος στον εαυτό του. Δεν ξέρω αν έχεις ασπληρώσει, επειδή η κουβέντα θα γίνει σε λίγο. Νομίζω ότι ό,τι καλύτερο για να πάρω πάσα, εάν έχεις ολοκληρώσει, είναι ακριβώς αυτό που πούμε τώρα, η αφύπνιση. Δεν ξέρω, κάνουμε τώρα αυτό το πράγμα, ελπίζω να μην, που είναι σαν εκπομπή το κάνουμε, συγχώρεσαι με 34 χρόνια έχω μάθει να κάνουμε εκπομπές και το κάνουμε πάσα ένας με τον άλλον. Για να πούμε δύο κουβέντες, θα ήθελα να παρακαλέσω το εξής. Όλα αυτά τα πολύ ωραία που μας είπε η Κατερίνα, τα πραγματικά πολύ ωραία, θα μπορούμε να τα συνδέουμε, γιατί το να βγω εγώ αυθερέτως εδώ και να πω δύο κουβέντες και άντε, εντάξει, στην τελική υπάρχουν δύο πράγματα, το πολύ πολύ να είμαι γραφικός, να ανοίγει η πόρτα και ένας να βγαίνει έξω. Εάν δεν είναι διασταυρωμένα, αυτό που το μάθει η δημοσιογραφία. Πού, πώς, πότε, γιατί. Να είναι αυτό που λες, να σε στέλνει πίσω στην αιτία. Θα πω δύο κουβέντες στην κυριολεξία και μετά πάλι ξανά, αν έχεις κάτι λες, έτσι να το κάνουμε λίγο λάτσα. Θα παρακαλέσω πάρα πολύ, επειδή εδώ δεν ήρθαμε απόψε για να αντιμαχηθούμε κανέναν, αλλά για να μπορέσουμε να έχουμε, εάν θέλετε, έναν ωραίο, ευρύ και πραγματικό διάλογο. Εντάξει, εδώ δεν είναι ούτε το Μέκα του Κόπολα, ούτε ο Αντένα του Κυριακού. Έτσι, για να όποιος είναι απέναντί μας, πάμε για διαφημίσεις. Λοιπόν, θέλω να παρακαλέσω τον Κώστα πάρα πολύ να μου κάνει αυτή τη χάρη να παίξει αυτό. Είναι ένα βιντεάκι που πρέπει να παίξει και είναι μόνο 3 λεπτά. Δώστε μας λοιπόν, είναι και στα ελληνικά, δεν θα χρειάζεται ούτε μετακροτήσει ούτε τίποτα. Θα δούμε αυτό το βιντεάκι και θα ξεκινήσει μια πολύ ωραία κουβέντα, θα σας πω δύο κουβέντες μετά. Να ανοίξει να το έχουμε, να το δούμε, θα ακούμε τι λέει και μετά ξεκινάμε την κουβέντα και λέμε αυτά που έχουμε να πούμε. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε, το μεγαλώνουμε και τα πούμε παρέα. Απλά παίζει και μουσική. Το κατάλαβα. Αυτό το βιβλίο έγραψε για τα μυστήρια της Αγίας Γραφής, τα οποία έμειναν άλυτα για χιλιάδες χρόνια. Αυτό το βιβλίο λέει ότι το πιο μυστήριο κομμάτι είναι η γέννηση, όπου ο Θεός αναφέρεται ως εμείς. Η μυστήρια λέξη στη γέννηση, φτιάξουμε. Όταν ο Θεός Πατέρας δημιούργησε τον άνθρωπο, δεν είπε «Ας φτιάξω τον άνθρωπο», αλλά είπε «Ας φτιάξουμε τον άνθρωπο». Μετά είπε ο Θεός «Ας φτιάξουμε τον άνθρωπο σύμφωνα με την εικόνα την δική μας». Ο Θεός είναι ένας, ο Πατέρας. Τότε λοιπόν, γιατί ο Θεός περιγράφεται ως φτιάξουμε στην Αγία Γραφή? Το μυστήριο του δημιουργού αρχίζει από τη γέννηση, κεφάλαιο 1 στίχος 1. Στην αρχή, ο Θεός δημιούργησε τον ουρανό και τη γη. Στο τώρα, το πρωτότυπο κείμενο της Αγίας Γραφής είναι γραμμένο ως Ελοχήμ, που σημαίνει Θεή. Στο πληθυντικό. Αυτό εννοεί ότι ο δημιουργός δεν είναι μόνο ο Θεός Πατέρας. Ελοχήμ, που σημαίνει Θεή, είναι ο πληθυντικός του Ελ ή Ελοά, δηλαδή του Θεού στη μοναδική μορφή. Στην
Αγία Γραφή ο Θεός αναφέρεται ως Θεοί παραπάνω από 2.500 φορές. Αυτό δείχνει ότι πρέπει να υπάρχει άλλος ένας Θεός, όχι μόνο ο Θεός Πατέρας. Ο άντρας και η γυναίκα δημιουργήθηκαν κατ' εικόνα Θεού. Αυτό. Εντάξει, ευχαριστούμε. Ο Θεός δημιούργησε τον άνθρωπο σύμφωνα με την δική του εικόνα. Εντάξει, επαναλαμβάνετε. Δεν θέλω να σας κουράζω. Το λέμε αυτό και ξεκινάμε με αυτό γιατί υπάρχει ένας λόγος που θα το πούμε αυτό. Εδώ και 3 διαδοχικές μαζόξεις που έχουμε, προσπαθούμε να πούμε ότι αυτός ο κόσμος που ζούμε δεν είναι ο αληθινός κόσμος, δεν είναι ο πραγματικός κόσμος, δεν είναι αυτός που ο ποιητής δημιουργός έφτιαξε. Και μη με παρεξηγήσετε, γιατί ειλικρινά πιστέψτε με, έχω βαθιά πίστη μέσα μου για το Θεό, βεβαίως όπως τον αντιλαμβάνομαι εγώ, και με την έννοια του ότι δεν έχω αντιπαλότητα με κανένα, πιστεύω, καμιάς άλλης θρησκείας, αρκεί αυτό, το λέγαμε και προηγουμένως εδώ με την Κατερίνα, να είναι μέσα και στα πλαίσια του ρωμαϊκού δίκαιου που μπορώ να πιστεύω ό,τι θέλω, αρκεί να μην ενοχλώ τους ανθρώπους γύρω μου και να μην είμαι εγώ παραβατικός, να μην είμαι μέσα σε παράβαση. Ακούστε λίγο εδώ τώρα τι συμβαίνει. Έχω κρατήσει κάποια σημείωση για να σας το πω αυτό, γιατί έχουν εγγυηθεί πάρα πολύ τόνοι μελάνης για αυτό που θα πούμε απόψε. Συγκριτικά με αυτό που είδαμε, που ήταν λιγότερο από 2 λεπτά. Θα σας υπενθυμίσω τη μονομαχία του Ιησού με τον Σατανά στην έρημο, όταν μιλάει για τους 3 πειρασμούς. Θα μιλήσω μόνο για τον τελευταίο, δεν θα σας πάρω πολύ χρόνο, για να σας πω όταν γυρίζει και του λέει αυτό που αποκαλεί ο κόσμος Σατανά. Εγώ ειλικρινά πιστέψτε με, θα πω τη δικιά μου τη θέση στο τέλος. Είναι ο κακός λογισμός, δεν είναι τίποτα. Ο Θεός δεν έχει μέσα του κακό. Γι' αυτό τα έχει φτιάξει όλα με σοφία, είναι αρμονικά, είναι τα πάντα καλά. Αλλά όχι για αυτόν τον κόσμο, τον υλικό, τον ψεύτικο. Του λέει λοιπόν, όταν τον πλησιάζει και του λέει ότι θα σου δώσω όλο αυτό το βασίλειο που βλέπεις εδώ, αρκεί να με προσκυνήσεις. Και όλος ο κόσμος θα είναι δικός σου. Ποιος κόσμος? Ο ψεύτικος που φτιάξανε αυτοί που τον φτιάξανε? Ποιος κόσμος? Και έχοντας πραγματικά το υψηλότερο βέβαια, γιατί εκεί πέρασε από στο Γιάνγκ, από τον μικρό δικό του ανθρώπινο λογισμό, γιατί ξέρουμε ότι ο Ιησούς ήταν δεϊκό πρόσωπο, είχε την ανθρώπινη μορφή και είχε και τη θεϊκή μορφή, έτσι, το ξέρουμε αυτό όλοι. Εκεί τι συνέβη λοιπόν? Εκεί η πραγματικά πνευματική οντότητα, η τεράστια, υπερεύει την ανθρώπινη και είπε ότι εδώ δεν έχει να κάνει σε τίποτα με αυτό που πραγματικά εγώ πιστεύω για κόσμο. Φεύγει, πάνε να το συναντάμε, δεν ξέρετε την ιστορία όλη. Πάει, γιατί να το πιω εγώ το ποτήρι, πάλι ξανά έχει την τελευταία στιγμή τον πειρασμό κτλ. Γιατί το λέω, αν ήταν βουδιστή θα το μιλούσα βουδιστικά. Απλά επειδή πιστεύω ότι είμαστε στην Ελλάδα και μιλάμε με τον χριστιανισμό, άρα το απαντάμε και έτσι. Και στείνει εκεί και ξέρουμε όλοι την προσευχή που κάνει το Πάτερ ημών και λέει Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, που σημαίνει αυτό που λέει και ο Ερμής ο Τρισμέγιστος. Ότι ο πατέρας του είναι στον ουρανό, εν της ουρανής. Δεν είναι αυτό το ρημαδιό που ζούμε, το Matrix, ο ψεύτικος κόσμος. Και να έρθει η Βασιλεία σου λέει στον ουρανό και επί της γης. Πάμε και στον Ερμή τον Τρισμέγιστο. Το είπε πολύ πιο λίγα. Που δεν του χρειάστηκε πολύ. Δεν του χρειάστηκε πολύ το Ερμή του Τρισμέγιστου. Τα ως άνω και ως κάτω, απλώς ανεστραμμένα σχολάσαμε. Τι θέλω να πω με όλα αυτά που λέω? Ότι είναι γεννημένο εδώ, γιατί πάμε στις ασθένειες τώρα, και θα μιλήσουμε από την πνευματική μορφή, από το μονοπάτι το πνευματικό τώρα. Ότι είναι γεννημένο εδώ, είναι καταδικασμένο και να πεθάνει. Υπό την έννοια ότι έχει γένεση, εφηβεία, ξέρω εγώ, γυρατιά, θάνατος, τέλος. Γεια. Τα ως άνω και ως κάτω λοιπόν απλώς ανεστραμμένα είναι το μεγάλο πείμα, το μεγάλο ψέμα
της ανθρωπότητας, όταν οι αποστάτες Νεφελίμ που μπλέξανε με λίγους Ελοχήμ, γιατί Ελ είναι ένα, έτσι όπως ξέρουμε, Ελ είναι στον ελληνικό, Ελοχήμ είναι ο πληθυντικός, είναι οι πολλοί θεοί, γίνανε και δημιουργηθήκαν αυτοί οι πόλεμοι που τους ξέρουμε ως οι γιγαντομαχίες, οι τιτανομαχίες, και λέει στο νησί εδώ μέσα, να γιατί το δένω, να γιατί το δένω μέσα από την αρχαία ελληνική κοσμοθέαση το δένω, έτσι, μέσα από τον Ισίωδο το δένω. Και έπεσαν τα μένεα του ουρανού στη γη, etc. Το θυμάστε, μπράβο. Λοιπόν, δεν θα κάνουμε τώρα φιλοσοφία, απλά ότι δένεται με εκείνο το στίχο. Στην αρχή, και έτσι θα τελειώσουμε και θα ξεκινήσουμε επιτέλους αυτή την κουβέντα. Θέλω να παρακαλέσω τον Κώστα, εγώ το ξέρω, απλά εσείς να το βλέπετε, θα σας το λέω εγώ προφορικά και θα το δείτε. Είναι ένα που θα βγει στην οθόνη με ροζ φοντάκι, με ροζ φόντο, και είναι τα κείμενα. Απλά για να δείτε ότι δεν το έφερα από το σπίτι μου, ότι υπάρχει σαν στοιχείο. Θα βγει στην οθόνη και θα το δείτε τώρα. Στην αρχαία ελληνική κοσμοθέαση, στην αρχαία ελληνική γραμματεία και στην αρχαία ελληνική φιλοσοφία υπάρχει ένα κείμενο που λέει οδηγίες προς νεκρούς. Ακούστε λίγο τώρα λοιπόν εδώ τώρα τι γίνεται. Αυτό που θα πούμε απόψε, μάλλον όλο αυτό που θα πούμε απόψε γίνεται και αυτά τα 30 δευτερόλεπτα. Την προσοχή σας, θα χαμηλώσω και τον τόνο της φωνής μου για να περνάει και ενεργειακά πιο καλά. Το κάναμε όλο αυτό για αυτά τα 30 δευτερόλεπτα. Όταν φεύγει αυτό το σώμα από εδώ και η ψυχή αποδεσμεύεται για να πάει εκεί που νομίζουμε 14.500 χρόνια ότι πάει. Νομίζουμε. Λέει η αρχαία ελληνική γραμματεία, έρχονται εκεί τρεις. Ο Άδωνης, όχι αυτός, ο Βλάκας, ο κανονικός, και άλλοι δύο. Και ό,τι είσαι, το αντικατοπτρίζουν. Δηλαδή, έχεις κάνει τα δικά σου τα χαζά στη ζωή. Τα έχεις κάνει. Βλέπουνε αυτό. Έχεις φόβο. Βλέπουνε το φόβο. Αυτοί λοιπόν οι τρεις που έρχονται εκεί, δεν είναι αυτοί που θα σε αποδεσμεύσουν, λέει η αρχαία ελληνική γραμματεία, από την δική σου εμπλοκή με τα πράγματα. Εάν δεν ξέρεις, άναψε το λίγο, αυτό που θα πω τώρα. Κωστά, άναψε το λίγο. Ωραία. Αν δεν ξέρεις, να τους πεις αυτό που πρέπει να τους πεις. Τους λες λοιπόν, συγχωρήστε με, το κείμενο το κανονικό το βλέπετε εκεί, εγώ θα σας πω 3 λέξεις να μην σας ζαλίζω, αυτό είναι το κανονικό κείμενο. Εγώ είμαι γιος του έναστρου ουρανού και της γης και θέλω να πιω σύντομα, γρήγορα, τώρα νερό από τον κρουνό, από τη βρύση δηλαδή της μνημοσύνης. Αυτό το οποίο είναι συνδεδεμένο, τι να κάνουμε τώρα? Με το αρχαίο ελληνικό DNA. Τι να κάνουμε τώρα? Μέχρι και ο κύριος Αντζετάκης το είπε. Είμαστε έθνος ανάδελφων. Τι να κάνουμε? Εμείς λέμε να περάσουν οι καθαροί. Βεβαίως. Δεν έχω τίποτα με τους βουδιστές. Βεβαίως. Να περάσει ο Νεπαλέζος βουδιστής που είναι εκεί πάνω και κάνει το καλό, να περάσει ο Θεός, ο αληθινός, ο πραγματικός Θεός. Δεν κάνει διαχωρισμούς. Τα υπόλοιπα που μπήκανε μέσα με τους 70, με τους 72, κόψανε, ράψανε, κάνανε, δείξανε, ράνανε, δεν έχουν να κάνουν με αυτό που λέμε εμείς τώρα. Άρα, και κλείνω με αυτό, όταν βγεις λοιπόν εσύ και πεις ότι εγώ είμαι το παιδί του έναστρου ουρανού και της γης από τα αληθινά σύμπαντα και θέλω να πιω γρήγορα από το νερό της μνημοσύνης, αυτόματα παίρνεις το κλειδί και τους ξεφεύγεις. Δεν έρχεσαι εδώ. Στο βουδισμό υπάρχει μια λέξη, πολλοί από εσάς θα την ξέρετε, δεν κάνουμε μάθημα, τελειώνω με αυτό, που λέγεται σαμσάρα. Η σαμσάρα είναι η αέναη κύκλη της επανενσάρκωσης του ανθρώπου, και δώσ' του και πάμε και δώσ' του και πάμε ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Γιατί? Γιατί δεν έχουν το κλειδί να φύγουν. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Εάν είσαι στην πνευματική σου υπόσταση, δεν είσαι ασθενής, γιατί δεν έχεις τίποτα να σ' αγγίξει. Είσαι ενεργειακά 100 στα 100 και δεν έχεις πέσει. Δεν έχεις αρνητικές σκέψεις
Και το φύλαξα αυτό για να το πω, δεν το κάνω για να σας, πώς να το πούμε τώρα, για να σας εντυπωσιάσω, αλλά θα κλείσω πάλι με τον λόγο του Μανώλη του Λαμπράκη, και έτσι ξεκινάμε και την κουβέντα μας, θα ανοίξει και ωραίος διάλογος. Αν υποθέσουμε, γιατί εγώ μέσα στην ψυχή μου δεν πιστεύω ότι υπάρχει κακό. Δηλαδή ο Θεός δεν έχει καλό και κακό, δεν έχει γυναιά, δεν έχει μέρα νύχτα, δεν έχει τίποτα, είναι όλα. Εάν μπορούμε να μιλήσουμε, ας πούμε, για το κακό, είναι γιατί εμείς μιλάμε για τον Σατανά. Τρίχες, δεν υπάρχει, λέω, είναι η σκέψη του ίδιου, του δικού μας του είναι, που μεταφέρει το φόβο. Και το μεγαλύτερο, αν θέλετε, η μεγαλύτερη, που χρησιμοποιήσω και δικιά μου έκφραση, γιατί θα τελειώσουμε με δικιά μου έκφραση, το μεγαλύτερο κακό που μπορείς να κάνεις στον ίδιο σου, μάλλον κακό δεν μπορείς να υποστείς από κανέναν. Βάζεις τα περιθώριά σου, βάζεις τα όρια σου, και αν δεν θέλεις κακό δεν υφίσταται από κανέναν. Όμως, αν υποθέσουμε ότι υπάρχει και κακό και το δούμε σαν δίδαγμα, εκεί θα πω κάτι που το λένε οι Αγιορείτες Μοναχοί και όλοι αυτοί οι πολύ σοφοί και οι άλλοι που ήταν πιο πριν, ο φίλος μου Αριστοτέλης, ο Πλάτωνας, όλοι οι δικοί μου καλοί φίλοι, ότι πρέπει να αποκτήσει τη διάκριση. Εάν εγώ είμαι ο κακός και ο φίλος μου ο Λευτέρης είναι ο καλός, με τραβάει, με έλκει, γιατί η ενέργεια της ανωτερότητας του φίλου μου του Λευτέρη μου δημιουργεί τις ενοχές να μην ξανακάνω εγώ, αν υποθέσουμε ότι υπάρχει καλό και κακό, αλλά στην ουσία, και κλείνουμε με αυτό, είναι σενάρια. Παίζουμε ένα εργάκι παίζουμε, στο οποίο είμαστε ούτε καν πρωταγωνιστές, κάτι κομπάρσι είμαστε, οι οποίοι προσπαθούμε να ανέβουμε. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία της ανόδου θα μπορέσουμε να μην έχουμε ανάγκη ούτε το γιατρό, γιατί οι γιατροί θα είμαστε εμείς οι ίδιοι, και κυρίως να χτυπήσουμε αυτό που έκανα 25 χρόνια να το μάθω και τελειώνω με αυτό. Η αιτία είναι που πρέπει να χτυπηθεί και στο θέμα της ιατρικής, και θα αρχίσουμε να μιλάμε μετά για τα φάρμακα. Θα πούμε, γιατί τώρα αυτό που κάναμε ήταν μια μικρή εισήγηση, δεν ήταν η πραγματικότητα, θα βγει τώρα στην κουβέντα που θα κάνουμε. Εάν λοιπόν, μου έλεγε εμένα ο δάσκαλός μου, χτυπήσουμε την πρωταρχική αιτία, σχολάσαμε. Δεν έχουμε επαναλαμβανόμενες, διαφορετικές, λερναίες ίδρες. Δηλαδή, όταν κόψουμε το κεντρικό κεφάλι, αυτή ήταν η λερναία έδρα στο πρώτο επίπεδο, γιατί έχει και δεύτερο και τρίτο και τέταρτο. Όταν της κόψεις το κεφάλι το μεγάλο, σταματάει να βγάζει κεφαλάκια από γύρω-γύρω. Που σημαίνει ότι κόβεις την πρωταρχική αιτία, άρα έχεις αίτιο και αιτιατό, δεν έχεις αιτιατό μετά, τέλος. Είσαι καθαρός. Υπ' αυτήν την έννοια λοιπόν, και υπό την έννοια ότι ό,τι είπαμε απόψε προσπάθησα να το δέσω, ξεκινάει η κουβέντα. Ελπίζω να μην σας ζαλίσαμε, εγώ τουλάχιστον, επειδή εντάξει, και το δημοσιογραφικό του επαγγέλματος με κάνει να μιλάω πολύ, να ξεκινήσει ο διάλογος, να ξεκινήσει η κουβέντα, θα πούμε πολλά πράγματα. Τώρα ξεκινάμε επί της ουσίας, να τεθούν ερωτήσεις. Και βεβαίως ο καθένας στην αρμοδιότητά του, όπου ξέρουμε, με αγάπη, χωρίς εγωισμούς, χωρίς να έχουμε ίσα ίσα, που εδώ απόψε νομίζω ότι αισθάνομαι πολύ φιλικά, το αντιλαμβάνομαι από την παρέα. Ωραία, ξεκινάμε. Με μικρόφωνο ή χωρίς, αν έχετε στεντόρια φωνή, βγαίνετε και κάνετε την ερώτηση. Αλλιώς παίρνετε το μικρόφωνο και ρωτάτε. Ρωτήσω κάτι. Βεβαίως. Πρώτα στην Κατερίνα, είμαι σε ένα πάνω πολλές ερωτήσεις θα κάνω. Κατάλαβα. Συμφωνώ απόλυτα με την Κατερίνα για τις θεραπείες αυτές. Αλλά αυτό που αντιμετωπίζουμε σήμερα είναι ότι τα φάρμακα που υπάρχουν όλα έχουν και ένα έψιλο μέσα. Τουλάχιστον εγώ δεν έχω δει σχεδόν κανένα, μόνο τα βιολογικά μερικά, τα οποία μας δηλητηριάζουν τελικά καλό, μας κάνουν ή μας κάνουν χημικά εργοστάσια. Τι είναι αυτό το πράγμα. Αυτό πώς θα το πολεμήσουμε. Αυτό, εκεί πρέπει ο κάθε ένας να αρχίσει να προσπαθεί να εισχωρεί μέσα του και να δει αυτή την ευφυΐα τι θα του κάνει καλό και τι όχι. Δεν λέμε να κόψει τα φάρμακα, εντάξει, γιατί από τη στιγμή που στο συστήνει ο γιατρός θα τον πάρεις, αλλά αυτό το διάστημα, όλο αυτό,
το τελευταίο καιρό, στον 20ο αιώνα, αυτό γίνεται. Με το που γεννιόμαστε, αρχίζουμε να έχουμε, πρέπει να πάμε στο γιατρό να κάνουμε το ένα εμβόλιο, πρέπει να πάμε στο γιατρό γιατί έχουμε καιρό να κάνουμε ένα check-up, πρέπει να κάνουμε εκείνο. Παλιά ο κόσμος δεν πήγαινε τόσο τακτικά σε έναν γιατρό. Πήγαιναν μόνο όταν αρρώσταινε ο κόσμος, όταν είχε κάποιο πρόβλημα για να πάει στο γιατρό. Τα φάρμακα, εσύ θα το κρίνεις. Από τη στιγμή που σου λέει ο γιατρός θα το πάρεις, θα το πάρεις. Από εκεί και πέρα, μπορείς όμως να βοηθήσεις τον οργανισμό σου να πάρεις κάποιο σκεύασμα, να κάνεις κάποια σωστή διατροφή. Γιατί όλα αυτά που τρως, για κάθε ασθένεια, κάποιες τροφές απαγορεύονται. Κάποιες τροφές τις κάνουν καλό. Κάποια βότανα θα σου κάνουν καλό, κάποια βότανα θα σου κάνουν κακό. Η γυμναστική. Ποιο είδους γυμναστικής θα σου κάνει καλό? Λέγεται πιλάτες, λέγεται αερόβια, λέγεται γιόγα, λέγεται να πας να τρέχεις, να περπατάς. Κάθε ένα του κάνει και κάτι άλλο καλό. Άλλο σου λέει, για τη μέση πήγαινε περπάτα. Άλλο σου λέει, κάνει κοιλιοπούς, κάνει ραχαίους. Κάθε ένας θα δει, ο κάθε ένας θα αρχίσει να βλέπει τι του κάνει καλό για να πάρει οτιδήποτε είναι να πάρει. Στο φάρμακο δεν μπορώ να σου πω εγώ, γιατί άμα σου πω όχι, μην πάρεις το φάρμακο και μετά γίνει οτιδήποτε, δεν είμαι γιατρός εγώ. Εντάξει, έχουμε γιατρό εδώ μέσα που μπορεί να σας το πει. Εντάξει, δεν έχουμε. Να μας μιλήσει να έρθει, είμαστε ανοιχτοί, βεβαίως. Όταν γνωρίζω ότι περιέχει μέσα υδράργυρο 10.000 φορές από το τετραγωνικό, το νιώθεις που γίνανε, τα εμβόλια που κάνουν στα παιδιά μας, κατευθείαν. Συμφωνώ μαζί σου. Συμφωνώ μαζί σου. Και εγώ το ίδιο. Μειώνει και την αποδοτικότητα του εγκεφάλου, τον αρκώνει και τον γνωρίζω. Πώς να ακούσω εγώ το αυτό είναι δικιά σου ευθύνη. Τι θα κάνεις εσύ? Εντάξει, όπως και εγώ, κάποια πράγματα δεν τα ασπάζουμε και δεν θα τα κάνω. Αλλά δεν μπορώ εγώ να αναλάβω τη δικιά σου την ευθύνη και να αναλάβω το δικό σου το αυτό. Αυτή είναι η δικιά σου ευθύνη, αφού βλέπεις. Το μήνυμα όμως ότι να πούμε στους γιατρούς δεν μπορεί να τα απορρίψει την πρόοδο που βγάλετε. Αφού βλέπουμε. Έχουμε γιατρούς μέσα εδώ. Υπάρχει, και λίγο δημοσιογραφικά, σε ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει, μιλήσαμε με 3 λέξεις από ό,τι φαίνεται για το ιατρικό κατεστημένο και θέλω να σου πω ένα πράγμα και να το έχεις υπόψη σου αυτό. Εγώ μιλάω πιο πολύ πνευματικά, ούτε γιατρός είμαι, μόνο δημοσιογράφος και σου απαντώ με αυτόν τον τρόπο. Πριν βγει, γιατί έχω και μια κοντρούλα έτσι λίγο με τον Ιπποκράτη φιλοσοφική, πριν βγει η ιστορία με την ασπιρίνη που ήρθε τώρα, η ασπιρίνη τι ήτανε? Η θιά είναι η ασπιρίνη. Και αν είναι εδώ και ο γιατρός και καθένας, η θιά είναι. Η βασική της, δηλαδή... η βασική, δηλαδή είναι, τα λέω καλά, πού είναι ο γιατρός? Να το δούμε. Στο βάθος κήπος, ωραία. Η ασπιρίνη είναι βασική της η θιά. Ωραία. Λοιπόν, θέλω να πω λοιπόν, ότι δεν μπορεί ξαφνικά να βγαίνει να πούμε ένα κατεστημένο το οποίο ήρθε τα τελευταία 300, 200, 500 χρόνια όποτε θέλεις. Δηλαδή οι υπόλοιποι άνθρωποι τι κάνανε πιο πριν? Δεν ζούσανε με έναν άλλο τρόπο. Επειδή βρέθηκε λοιπόν, και τώρα αυτό το βάζω σφήνα για να καταλάβεις, είναι σαν ανεκδοτάκι κάτι, ήταν ο Τέσλα με έναν τύπο, με τον Εύαν Σμιθ νομίζω λέγεται. Και μόλις πήγανε και βρήκανε την ιστορία πώς μπορεί να έρθει δωρεάν, γιατί ο Τέσλα έκανε αυτό το πείραμα για να βρεθεί να δώσει δωρεάν ρεύμα σε όλη την ανθρωπότητα. Δωρεάν. Γιατί και αυτό υπάρχει, είναι δωρεάν αυτό. Πετάχτηκε ο Εβραίος και του λέει: ωραία, λέει όλο αυτό το κόλπο. Πάμε να βρούμε, λέει, και ένα marketing τώρα να το πουλήσουμε. Τι λέει, ρε φίλε? Τι λες, ρε φίλε? Αυτό το οποίο ουσιαστικά είναι δώρο. Εγώ λοιπόν, σαν δημοσιογράφος, σου λέω, και δεν έχω δηλαδή, αν θέλεις, είναι πόλεμος αυτό που γίνεται τώρα. Σου λέω ότι πήγαινε εκεί που σου λέει η ψυχή σου, πήγαινε στην Κατερίνα, πήγαινε εκεί που σου ταιριάζει. Εάν όμως βγω και πω ότι ξέρεις κάτι, αυτός είναι Αλμπάνης και θα πάρει και το φαγγελάκι μετά και το έχεις και με μεγαλύτερη υπόλοιψη, ας πούμε, αν δεν έχεις. Συγγνώμη, Κατερίνα, το λέω για να μην φάω μήνυση, με αγάπη. Αν σου κάνει λοιπόν καλύτερο να πας στην Κατερίνα ή οπουδήποτε σου κάνει να πας, ναι, δες μέσα, άκου τον εαυτό σου και πήγαινε εκεί που γουστάρεις εσύ να πας. Αν βγω όμως εγώ επίσημα και πω στο ραδιόφωνο στο Sky ότι ξέρετε κάτι, κομμένοι γιατί πηγαίνετε από εκεί. Είμαι για μέσα. Γιατί κάποιο κατεστημένο θέλει να είμαι από εκεί. Όχι ρε φίλε. Είναι πόλεμος αυτό, είναι κάποιος μπέλη. Πάμε για πόλεμο. Ναι, αλλά ο πόλεμος είναι εδώ. Είναι στο μυαλό. Είναι πραγματικός. Δεν ξέρω αν σε κάλυψα, αλλά έκανα μια φιλότιμη προσπάθεια. Σίγουρα είναι πνευματικός. Το πρόβλημα είναι πνευματικό, αυτό είναι στο εγκέφαλο του ανθρώπου. Έτσι ακριβώς. Και από εκεί και πέρα σου λέω, είναι ευφύ ο καθένας που θα χρησιμοποιήσει.
και την ευθύνη που αναλαμβάνει για τον εαυτό του ο καθένας. Το τι θέλει να κάνει ο καθένας. Εγώ, ας πούμε, λέω. Είμαι υπέρ να μην υπάρχουν, να μην χρησιμοποιούμε πολύ τα φάρμακα και θα πω μια εμπειρία. Έτσι ακριβώς. Πήγα, έκανα μια θεραπεία που έχω με τη μέση πρόβλημα για σπονδυλοδυσία δηλαδή. Είδα κανονικά, έκανα μια μέθοδο Bowley, η οποία είδα τρομερά αποτελέσματα. Ναι. Σου τέριαζε δηλαδή με τον εαυτό. Όπως και εγώ. Εγώ πιστεύω ο φόβος να λέμε ότι είμαστε γιατρός. Αυτό φόβος είναι. Εγώ να σου πω και το άλλο. Επειδή ασχολούμαι με αρκετές εναλλακτικές θεραπείες και κάνω πολλά συστήματα εναλλακτικά. Δεν ασχολούμαι μόνο με την βιοθεραπεία, βιοενέργεια. Κάνω και το ρέικι, εξισορροπιστή τσάκρα, βεντούζες, μέθοδο θήτα. Έχω αρκετές εναλλακτικές θεραπείες μέσα. Σιάτσου, όλα αυτά. Σε κανέναν δεν λέω θα κάνεις αυτό. Δοκίμασε να δεις τι σου ταιριάζει εσέναν. Γιατί εμένα μπορεί να μου ταιριάζει οποιαδήποτε άλλη μέθοδο. Να θέλω όλος να μου κάνει μασάζ, να με τρίψει, να με τραβήξει, να με κάνει ανοίγματα και αυτό να μου ταιριάξει. Κάποιον άλλο του ταιριάξει να πάει να κάνει γυμναστική, να κάνει γιόγα. Και με αυτό την χάθα γιόγα, την αρχαία τη γιόγα. Να ανοίξει το σώμα του και να νιώσει καλύτερα. Κατάλαβες, δεν λέω θα κάνεις αυτό. Είσαι υπεύθυνος για τον εαυτό σου. Τι τροφή θα βάλεις μέσα στον οργανισμό σου. Τι καύσιμο. Γιατί και αυτό παίζει μεγάλο ρόλο. Αν τρως εσύ σαβούρα, είναι όπως τώρα με τα πετρέλαια. Που βλέπεις, βάζεις δίζελ μέσα στο αυτοκίνητο, δεν είναι καλό το αυτό, σε χαλάει το αυτοκίνητο. Μα και ο οργανισμός μας μία μηχανή είναι. Άμα δεν βάλεις σωστή τροφή μέσα, λογικό είναι κάποια στιγμή να σε προδώσει και αυτό. Συσσωρεύονται όλα αυτά. Άμα δεις πόσο θάνατο κουβαλάμε κάθε μέρα όλοι μας μέσα μας. Πάρα πολύ θάνατο. Μόνο με τις αρνητικές σκέψεις που κάνουμε καθημερινά. Τι θα κάνω, με το κοτσομπολιό που θα κάνουμε, με το που θα κρίνουμε τον άλλον. Όλα αυτά με τα συσσωρεύσεις είναι θάνατος. Και αυτά αρθριστικά φτάνουμε σε ένα σημείο των 60, 70, 80 χρονών και βλέπεις φεύγει ο άλλος. Γιατί φεύγει? Από όλα αυτά που έχει συσσωρεύσει. Είτε λέγονται τοξίνες, είτε λέγονται αρνητικά συναισθήματα, είτε λέγεται θυμός, είτε λέγεται φόβος αυτό. Όλα αυτά μαζεύονται και κάποια στιγμή σε προδίδουν. Κατάλαβες? Τι μου κάνεις τώρα, ειλικρινά τι μου κάνεις. Και τι μου κάνεις γιατί μου ξεκλειδώνεις σήμερα συνεχώς παραθυράκια για να πηγαίνουμε και ένα βήμα παρακάτω και ένα βήμα παρακάτω. Ένας γιατρός χτύπησε ένα μωρό έξω. Τώρα, λοιπόν. Θυμάμαι όταν ξεκίνησα την ιστορία με τις θεραπείες και ασχολήθηκα με μια θεραπεία που έχει να κάνει με την ενέργεια πριν από πάρα πολλά χρόνια. Είμαι ενεργειακός θεραπευτής γύρω στα 25 χρόνια και δεν... Πολλοί από εσάς πριν από τη γυναίκα μου και ίσως και από τους πολλούς στέλνους συνεργάτες να μην το ξέρετε αυτό. Μας έλεγε ο δάσκαλος μας τότε που μας μάθαινε αυτή την ιστορία ότι υπάρχουν 4-5 μεγάλες τοξίνες που μας οδηγούν στο να είμαστε ασθενείς. Οι τοξίνες που αυτή τη στιγμή θα τις πούμε, έτσι όπως τις θυμάμαι ακριβώς, γιατί μας τις έβαλαν να τις μάθουμε ιεραρχικά, η πρώτη από όλες και πάνω από όλες ξέρετε ποια είναι? Δηλαδή, ειλικρινά, εγώ ακόμα και σήμερα που το ακούω εκπλήσωμαι. Η σκέψη. Ποιος θα πει? Μπράβο. Μπράβο ρε Μελά. Μπράβο. Μπράβο. Είναι οι αρνητικές σκέψεις του μυαλού. Το πρώτο, το πάνω απ' όλα δηλαδή που δεν μου πήγαινε ο νους. Γιατί ξεκίναγα όλοι, από κάπου ξεκινάμε και κάπου οδηγούμαστε και κάπου φτάνουμε. Το πάνω απ' λοιπόν, το πάνω απ' όλα είναι οι αρνητικές σκέψεις. Λέω στη σύζυγο και το λέω έτσι γιατί δεν θα μου κάνει μήνυση φαντάζομαι. Λοιπόν, μη σκέφτεσαι αρνητικά, σκέψου ότι αύριο ξημερώνει μια καλή μέρα. Σκέψου θετικά, είμαι καλά, είμαι ο Άκης Ορούσης, είμαι καλά και αύριο θα είμαι καλύτερα. Θα είμαι πιο καλά. Αυτό είναι το πρώτο εργαλείο. Είναι ένα εργαλείο αυτό. Είμαι υφρόσο και είμαι καλά. Το αμέσως δεύτερο, το αμέσως από κάτω είναι αυτά που δυστυχώς παθητικά εισπνέουμε. Οι τοξίνες οι οποίες έρχονται άθελά μας από μια τοξινωμένη από την ίδια την πολιτεία, την κοινωνία, τις κυβερνήσεις, οι τοξίνες που εισπνέουν. Πες το. Και την οικογένεια. Και την οικογένεια. Ναι. Βασικός κανόνας. Σαφώς. Λοιπόν, αυτό που εισπνέουμε. Μπράβο. Το άλλο είναι από αυτό που τρώμε.
που δεν είναι καθαρό. Θα πούμε και για τις τροφές λίγα λόγια. Κώδικας αλιμεντάριους, κόντραξ αλιμεντάριους, τι μας έχουμε βάλει να τρώμε όλα αυτά, ας πούμε, τα υβριδικά. Έχουν βγει και τετράγωνα καρπούζια τώρα, ας πούμε, και κάτι έσχη. Παραβιάζουν πράσινες ντομάτες και χαζά, να πούμε. Όπου έχει φύγει από την Αμερική αυτό, έρχεται στην Ευρώπη και θα ψηφιστεί νόμος. Αυτό που σας λέω είναι καρατσεκαρισμένο. Όταν δούλευα με τη Μαλβίνα, το λέγαμε αυτό πολλές φορές στον αντένα, το έχω καρατσεκάρει. Είναι καρατσεκαρισμένο. Όπως επίσης, εκτός από αυτά που τρώμε, μετά είναι τα φάρμακα. Έτσι, ό,τι παίρνουμε μέσα μας από φάρμακα και στο τέλος είναι κάτι το οποίο το προσθέτω εγώ έξω από όλα αυτά. Θα μιλήσουμε πολύ αυτή την εποχή για αυτό το πράγμα που σας λέω. Δίνω αγώνα. Εγώ μέχρι που φαντάζομαι σήμερα, έτσι, να ανακοινώσω στην πολυμελή ομάδα, είμαστε οι 4 εδώ από τους 4,5. Οι φίλοι μου, η Ευδοκία, επειδή έχει σχολείο το πρωί, κοιμάται το μωρό τώρα. Λοιπόν, θα δώσω ένα μεγάλο αγώνα. Και αυτό το λέω απλά επειδή δεν θέλουμε να γεννήσουμε κάτι, να φτιάξουμε όνομα, ταμπέλα. Δικιά μας ομάδα είμαστε μόνο φίλοι. Είμαστε κάποιοι άνθρωποι που συζητάμε και μιλάμε μεταξύ μας. Δεν έχουμε ούτε γραφεία, ούτε ομάδα, ούτε τίποτα. Είμαστε κάποιοι φίλοι που οραματιζόμαστε, είμαστε ομόψυχοι και οραματιζόμαστε κάποια πράγματα μαζί. Να λέγεται Νέμεσης. Θα δώσω αγώνα για αυτό το πράγμα. Αυτό είναι η μεγαλύτερη ανισορροπία που υπάρχει σήμερα σε αυτό το ψεύτικο κόσμο που ζούμε. Νέμεσης, δικαιοσύνη, ισορροπία. Εάν έχω κι εγώ αυτό που έχει και η Μαρία. Πού την είναι η Μαρία? Χάσαμε. Μαρία. Λοιπόν, αν έχω εγώ αυτό που έχει και η Μαρία και η Μαρία έχει αυτό που έχω εγώ, εάν η Φρόσο έχει και αυτό που έχω κι εγώ, ο Λευτέρης έχει αυτό που έχω κι εγώ, δεν χρειάζεται να παλεύουμε. Δεν χρειάζεται να μαλώνουμε. Γι' αυτό είπα ότι η Έρης θα γίνει Έρος. Έστω αν θέλετε με μια συμβατότητα στη λέξη, εντάξει. Αλλά άμα εγώ, το ξέρω, γι' αυτό σε κοιτάω. Γι' αυτό σε κοιτάω. Αν έχω ξύλα απόψε που δεν έχω, δεν θα έρθω σπίτι σου να σου πάρω ξύλα για να ζεσταθώ. Έχω. Δεν χρειάζεται να μαλώνουμε. Δεν ξέρω, είναι ρομαντικό, είναι πολύ τρυφερό, τι είναι. Ούτε κατήχηση κάνω, δεν κάνω κατηχητικό εδώ. Μια σκέψη μεταφέρω, αν είναι αντιδράστε, ρωτήστε. Αν είναι κάτι αρνητικό από αυτά που λέω και δεν έχει θετική σκέψη, μαλώστε με. Μπράβο. Μπράβο. Οι βουδιστές λένε, αλλάζω εγώ, αλλάζει ο κόσμος. Αν εγώ σήμερα είμαι ένα πόντο, μια σπιθαλή, ποιος το είπε από τους ίδιους, από εμάς? Εσύ είσαι στην ομάδα από αύριο το πρωί. Συγγνώμη ρε, ναι, εντάξει, ωραία. Λοιπόν, εσύ είσαι μαζί μας μόνο που δεν το ξέρεις. Λοιπόν, δεν το έχεις καταλάβει ακόμα, είσαι μαζί μας. Εμείς αλλάζουμε. Αλλάζω εγώ, μέλα μου, μπράβο, μπράβο, χίλια μπράβο. Αλλάζω εγώ, αλλάζει ο κόσμος. Και δεν ήρθαμε εδώ για να ανταλλάξουμε μπράβο ένας με τον άλλον. Πείτε μου αν βλέπετε κάτι διαφορετικό, αν βλέπετε κάτι άλλο να το δούμε μαζί. Γιατί αν εγώ κάτσω να σ' ακούσω, δεν είμαι ούτε κομπλεξάρας, είμαι ταπεινός αυτόματα, δεν χρειάζεται να κάνω σχολείο για να είμαι ταπεινός. Σημαίνει ότι σ' ακούω anyway, για να μιλήσουμε για τα ελληνικά μας, έτσι κι αλλιώς. Δεν χρειάζεται να έχω μνησικακές μου, γιατί ακούω, άρα χαμηλά η μπάλα, άρα κάτω, άρα έχουμε αυτό που λέμε σύμπνοια. Και βεβαίως στη δικαιοσύνη μέσα για την οποία μιλάω ειλικρινά, πιστέψτε με, αυτό θα το κάνω έτσι σημαία, είναι το εγώ να γίνει εμείς. Όταν το εγώ έχει γίνει εμείς, αυτόματα έχουμε όλοι. Αυτόματα έχουμε όλοι. Και δεν χρειάζεται να έχουμε πόλεμο, και ο μεγαλύτερος πόλεμος, πιστέψτε με, μέσα από τα μάτια της ψυχής μου σας μιλάω, ο μεγαλύτερος πόλεμος και η μεγαλύτερη τοξίνη είναι η αντιπαλότητα. Είναι η αντιπαλότητα. Είναι η μάχη. Πες μου. Και πολλές φορές ο
σ' ακούω σημαίνει όχι σ' ακούω, αλλά μένω να σ' ακούσω για να εισπράξω από σένα. Μπορούσαμε να σας ακούμε ως το πρωί, αλλά ο άντρας πρέπει να σου φυλάξετε. Όχι, πρόσθετα. Χίλια καλά να έχετε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σε έρθουμε, όχι, σαφώς και θα το κάνουμε. Χάρηκα πολύ, να είστε καλά. Συγγνώμη, θα μας επιτρέψετε. Χίλια καλά να έχετε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Χίλια καλά να έχετε, ευχαριστούμε πολύ. Αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχουν λόγοι. Ερωτήσεις, να προχωρήσουμε και η Κατερίνα θέλει, αν είναι να το πάμε παρακάτω και παρακάτω. Γιατί άμα με αφήσετε εμένα να μιλάω θα πάω μέχρι το πρωί. Έχει. Μα γι' αυτό ήρθαμε, για να σ' ακούμε. Σου είπα, ακούω εσένα. Ρωτήστε. Για να εισπράξω, όχι για να ακούω. Ωραία, πάμε κάτι άλλο καλό για να μπορούσετε να... Ένα άλλο που μπορώ να πω, να συμπληρώσω πάνω σε αυτό που λέει, φτωχός δεν είναι αυτός που δεν έχει. Φτωχός είναι αυτός που έχει παραιτηθεί από τα δικαιώματά του να δημιουργεί. Ο Θεός αυτό μας έλεγε. Να δημιουργείτε, να συνδημιουργείτε μαζί μου, σε αυτή την ωραία φύση. Και τι είναι αυτό, είναι η θέλησή μας και η εστίαση στην αγάπη. Αυτή είναι η πνευματική μας τεχνολογία που έχουμε για να μπορέσουμε να πάμε μπροστά. Απλά έχουμε παραιτηθεί όλοι από αυτό το δικαίωμα να συνδημιουργούμε, να τα κάνουμε όλα μαζί αυτά τα πράγματα. Και έτσι ξεχάσαμε ότι μπορούμε να γίνουμε καλά, η αυτοίαση που λέμε, ότι είμαστε δυνατοί και μπορούμε από μόνοι μας να γίνουμε καλά. Αρκεί να το θέλουμε και να πάμε βήμα-βήμα. Δεν γίνονται θαύματα από τη μία μέρα στην άλλη. Εντάξει, όλα θέλουν τον χρόνο. Απλά κάθε μέρα και λίγο, κάθε μέρα θετική σκέψη, κάθε μέρα να δεις το φαγητό που θα κάνεις, κάθε μέρα τη γυμναστική που θα κάνεις, το τι θα φας, όλα αυτά παίζουν ένα μεγάλο ρόλο. Τι μου κάνεις τώρα, τι μου κάνεις. Εάν έχετε παρακολουθήσει πολλές εκπομπές και ιατρικού ενδιαφέροντος και μεγαλοδημοσιογράφων και του Χαρδαβέρα παλιότερα και όλων αυτών των μεγάλων, μετά από το Αθέατον, γιατί όταν έκανα εγώ το Αθέατον το 1982 δεν είχαν βγει αυτές οι εκπομπές. Πήγαινες λοιπόν σε έναν γιατρό και είχαν πάρει αποσπάσματα, αυτό που σας λέω την επόμενη φορά θα το φέρω, ή πείτε μέσα στο YouTube, δεν χρειάζεται, είναι ειλικρινές αυτό που σας λέω, κυρίως με ανθρώπους οι οποίοι είχαν καρκίνο, αδέρφια. Και εάν ακούσετε ανθρώπους οι οποίοι είχαν καρκίνο, που υποτίθεται ας πούμε ότι είναι το χώμητρο του κόσμου όλου, έτσι, είναι, μετά τον έμπολα που έσκασε τώρα πριν από λίγο καιρό, ο καρκίνος ήταν σούπερ, ήταν στα δουζένια του. Βγαίναν αυτοί οι άνθρωποι που περάσανε μέσα από αυτή την ιστορία και τους ρωτάγανε γιατί τι έκανες και έγινες καλά. Θα σας μεταφέρω ένα πολύ σύντομο περιστατικό που ήμουν αυτό της μάρτης αυτής της ιστορίας, γιατί ήταν μια κοπέλα όταν είχε έρθει στο κέντρο και έρχεται μια κοπέλα από την Κολομβία. Τότε ήταν 28 χρονών. Και εγώ 26. Μόλις στα πρώτα μου βήματα. Μόλις ξεκίναγα. Και μου λέει ο δάσκαλος, θα την αναλάβεις εσύ. Λέω γιατί. Μου λέει ένα βαρύ περιστατικό. Η κοπέλα αυτή είχε καρκίνο και ήταν και 4 μηνών έγκυος. Θα κάνεις, μου λέει, 11 συνεδρίες 2 ώρες, η κανονική να φανταστείτε ήταν 20 λεπτά η συνεδρία. Και τη στέλνει στο νοσοκομείο να πάρει, αφού μας είχε φέρει όλο το ιστορικό, είδαμε τις πλάκες της κτλ, αυτά που είχε βγάλει και είδαμε σε τι κατάσταση βρίσκεται και κυοφορούσε ένα κοριτσάκι, ήταν στο 4ο προσπρέπειτο μήνα. Θα κάνεις 11 συνεδρίες οι οποίες θα είναι 2 ώρες και στη 12η θα έρθει να με βρει εμένα. Και θα πάει μετά να βρει τους γιατρούς να ξανακάνει πλάκες ξανά. Την κοπέλα την είχαν τελειωμένη στο Ιπποκράτιο νοσοκομείο και τη στέλνανε από εδώ και από εκεί. Εμείς κάναμε αυτό το εναλλακτικό που κάναμε. Μετά από τις 11 συνεδρίες και το 12η που την έκανε ο δάσκαλος, πάει κάτω, πάει στο νοσοκομείο, βγάζει πλάκες και η κοπέλα έμεινε άφωνη. Λέει, τι έκανες μέσα σε ένα μήνα? Λέει, μπάσχετος, λέει, τι έγινε? Λέει, δεν έχεις τίποτα, φύγε, αυτοίασης. Τι κάναμε εμείς, δεν κάναμε τίποτα. Ενέργεια τη στέλναμε. 2 ώρες κάθε μέρα, 11 φορές εγώ και άλλες 2 ώρες ο δάσκαλος αυτό. Τι θέλω να πω αυτό. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έδεσε. Είχαμε το δικό μας αποτέλεσμα. Τι θέλω να πω με αυτό.
Όταν βγαίνουν και λένε αυτορίαση, κάνουν δηλαδή το μεροκαματάκι οι γιατροί από όλη αυτή την ιστορία, αρχίζει και μπερδεύει το έργο μετά. Μπερδεύει πάρα πολύ. Άρα, νομίζω ότι η στροφή μας προς μια πνευματικότητα είναι κάτι το οποίο μπορεί να μας δώσει τη δυνατότητα να μπορούμε, να δούμε τον κόσμο με άλλα μάτια. Και αν θέλετε να ξέρετε και ο Σωκράτης, και κλείνω με αυτό για να συνεχίσουμε τις ερωτήσεις, όταν πήγαινες στο φίλο μου τον Σωκράτη και του έλεγες έχω αυτό το πρόβλημα, θέλω ρε παιδί μου, δεν τα πάω καλά με τη γυναίκα μου, θέλω να χωρίσω, και σου έλεγε εκείνη την ώρα, τι σου συμβαίνει, τι θέλεις να κάνεις πραγματικά, θέλεις να χωρίσεις, θέλεις να φύγεις, θέλεις να μαλώσεις, θέλεις ο ένας να είναι από εδώ και ο άλλος θέλει να από... Όχι ρε παιδί μου, εγώ θέλω να τα βρω. Και βγαίνει ο άλλος έξω και λέει, ο Σωκράτης με έκανε καλά. Βρε, μόνος σου το είπες. Μόνος σου το είπες. Αυτό λέγεται η μεευτική μέθοδος του Σωκράτη. Αυτό. Με αυτή την έννοια. Ερωτήσεις. Με κοιτάς, ρώτα. Πονάει το μάτι σου. Έλα, να το κάνουμε καλά. Πιστεύετε στη μετεξήκωση? Τι είπες τώρα? Το είπα στην αρχή. Όχι. Γιατί, θα σου πω γιατί όχι. Δεν πιστεύω ότι δεν υπάρχει. Υπάρχει. Η ζωή μετά, ναι, αλλά το έργο δεν είναι αυτό. Και οι βουδιστές λάθος κάνουν. Η μετεμψύχωση, μάλλον θα το πούμε αλλιώς, δεν είναι μετεμψύχωση, η ψυχή είναι μία. Στον ορισμό του δεν υπάρχει μετεμψύχωση. Είναι μετενσάρκωσης της μίας ψυχής, η οποία είναι στο διηνεκές. Είναι ο ον, ο ειν και ο ερχόμενος. Είναι αυτό που υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει. Μέσα στον ελ υπάρχουν οι ελοχοί, υπάρχουν οι πολλοί. Είναι οι συνεργάτες του Θεού. Ελ, αυτό που είδαμε στο βιντεάκι. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό? Αυτόματα, μέσα αυτή την τρανομαχία που ανέφερα, καλή ερώτηση, πολύ καλή ερώτηση, και από την γιγαντομαχία, οι χρόνιες δυνάμεις, δηλαδή ποιες είναι οι χρόνιες δυνάμεις? Οι χρόνιες, ο χρόνος είναι ο χρόνος στην ουσία, είναι αυτό που έχει αρχή, μέση και τέλος. Όποιος ανήκει στην πραγματική πνευματική πλευρά, λέει τα λογάκια που σας είπα, γι' αυτό τα 30 δευτερόλεπτα δώσαμε τη μάχη απόψε να πούμε αυτά που είπαμε. Συμβαίνει το εξής. Όποιος έχει το κλειδί και φύγει, έφυγε. Και να φύγανε 4, και να φύγανε 5, και να φύγανε 6. Σου λέω εγώ, 7. Πόσοι φύγανε μέσα από το Matrix? Γιατί δεν ξέραν τα λογάκια. Γιατί δεν ξέραν αυτά. Τότε υπήρχαν αυτά. Σας συνιστώ, θα το κάνω την άλλη φορά, Κωνσταντίνη, ειλικρινά, αλλά δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε να το κάνουμε. Θα το κάνω εγώ, θα το κόψω και θα το δούμε σαν αποσπάσμα. Εάν μπείτε μέσα στο YouTube, σας παρακαλώ, θα το φέρω την άλλη φορά. Υπάρχει μια ταινία, ένα έργο. Να πάρετε να το δείτε. Η ταινία αυτή λέγεται «Οι νεφέλες πάνω από το Άβαλον». Μέσα στο YouTube, πείτε, δεν είναι τίποτα. Θα φέρω αποσπάσματα μέσα από αυτήν την ταινία για να δείτε πώς λειτουργήσε και πώς από την κατάσταση την προτέρα, αυτό που η χριστιανική μας θρησκεία λέει η εθνική, που πιστεύανε στους θεούς, στον Δία, στον Άρη, στον Ερμή κτλ. Που αυτοί οι ίδιοι με δικά τους γραπτά λένε ότι εμείς δεν είμαστε θεοί. Είμαστε, τώρα αυτό, όποιος το πιάσει στην πρώτη, και άμα δεν το πιάσει δεν με ρωτάτε. Εμείς δεν είμαστε θεοί, είπανε. Είμαστε το μέλλον. Και είμαστε ένα φρεναρισμένο μέλλον. Προσέξτε λίγο εδώ, και στη διατύπωση έχει, αν θέλετε, μια ιδιορυθμία. Είμαστε το φρεναρισμένο μέλλον, γιατί σας περιμένουμε να ξυπνήσετε, να σας πάρουμε κοντά μας. Δεν είμαστε θεοί εμείς. Είμαστε αδέρφια σας. Είμαστε εμείς που έρχομαστε και σας λέμε κάτι για να ξυπνήσετε, να αφυπνιστείτε, που με βοήθησε
να αφυπνιστείτε αυτό που είπε η Κατερίνα και να γυρίσει να γίνει το κλικ και να τραβήξουμε μπροστά όλοι μαζί. Όλο αυτό το έργο είναι από τον δόλιο χρόνο που εμείς νομίζουμε. Εδώ έρχεται η σύλληψη που λέγαμε προηγουμένως. Εντάξει. Εγώ πιστεύω ότι εδώ είμαστε νεκροί. Αν το πω έτσι, μπορεί και να με συλλάβουν απόψε. Εδώ είμαστε νεκροί, γιατί δεν είμαστε κοντά στην πνευματική μας υπόσταση. Το είπε ο Χριστός σε αυτόν τον λογισμό, στον πειρασμό, σε αυτόν που του ήρθε και του λέει αν με προσκυνήσεις θα σου δώσω όλο αυτό το βασίλειο. Και όλος ο κόσμος θα είναι... Τι ήταν λοιπόν το ψέμα, μπράβο. Από αύριο η μέλα κοντά μας. Λοιπόν, στο ψέμα, στο οποίο ψέμα έχει στηθεί ένα ολόκληρο εργάκι 14.500 χρόνια, 14.500 χρόνια, όπου τα οσάνω και ως κάτω απλώς είναι στραμμένα, δηλαδή αυτό που θεωρούμε εμείς, αχ λέει πέθανε. Και λέω στη γυναίκα μου, γιατί κλαις? Αυτός που χάσαμε πριν από 60 μέρες, είναι ο πατερός μου, τώρα ξεκίνησε να ζει. Τώρα ξεκίνησε να ζει. Είναι από εκεί. Είναι στην πνευματική του κατάσταση, στη φυσική του κατάσταση. Αν έλεγα μόνο το πρώτο, θα ήμουνα τραγικός, θα ήμουνα γραφικός, θα ήμουνα ό,τι θέλεις πες με. Πιστεύω, σε αυτό το τραγουδάκι που έχει πει ο Χατζής, ότι στις κηδείες πάω και γελάω. Εγώ προσωπικά. Και στους γάμους πάω και κλαίω. Γιατί θα πούμε κάτι και για τη γέννηση και για τις ασθένειες και για όλα αυτά. Είναι μέσα στο θέμα αυτό. Όταν έρχεται ένα παιδί μέσα σε αυτόν τον κόσμο, λέμε, α, λέει, φέραμε στον κόσμο μια ζωή. Δεν λέμε ότι φέραμε μια ψυχή η οποία έχει δύο δρόμους. Τα πάντα σε αυτόν τον κόσμο είναι ιδιωτικά. Μέρα, νύχτα, άσπρο, μαύρο, καλό, κακό, διάκριση, μέρα, νύχτα. Το φέραμε αυτό το παιδί στον κόσμο για να αποκτήσει διάκριση. Τον φέραμε μέσα στον υλικό κόσμο για να δει το Λευτέρη που κάνει καλοσύνες, την Ειρήνη που κάνει καλοσύνες, εγώ που είμαι ο κακός να με συμπαρασύρει προς την καλή μου πλευρά. Φτάνει όμως αυτό? Δεν φτάνει. Άμα δεν είμαι και δίκαιος, τι να το κάνω? Να μάθω να κάνω το καλό. Κατερίνα, να μάθω να κάνω την καλή την πράξη. Να περάσω και την γιαγιά απέναντι σήμερα και να κάνω και μια καλή πράξη. Άι. Και ήρθε και ένας φτωχός και από αυτό που δεν έχω, από τον τραγανά του, έβαλα ένα πιάτο φαΐ και φαγή. Άμα στη ζωή μου δεν είμαι δίκαιος, αν δεν το αντικατοπτρίζω στην άβρα μου, στην ύπαρξή μου, φτάνει? Δεν το κάνεις μέσα από την καρδιά σου, μέσα από την ψυχή σου, όλο αυτό δεν γίνεται. Το κάνεις μόνο τυπικά, δεν ισχύει. Και να κάνω εγώ μεγάλους σταυρούς. Μεγάλους σταυρούς να κάνω. Θεέ μου πόσο... του σύμπαντος, δεν ισχύει. Πρέπει να το κάνεις. Χρειάζομαι υποστηρικτικές δυνάμεις απόψε. Και τις έχω πολύ γερά. Ο Χριστός είναι, ο Θεός είναι μέσα σας. Ναι, είναι αυτή. Μέσα στη ψυχή σου. Μέσα. Ψάξε και θα βρεις. Θα το βρεις. Ψάξε και θα βρεις. Κρούεται. Μα όλοι δεν έχουν δημιουργηθεί από αυτό το σφινθήρα. Αυτό είναι η άλλο. Μέσα μας πού? Στη σκέψη. Στη σκέψη σου, στη θετική σκέψη. Μέσα σου, δηλαδή αυτό θα το βρεις. Το σώμα μας κάνει τις σκέψεις. Ορίστε. Ποιο όργανο του σώματος μας κάνει τις σκέψεις? Ποιο όργανο? Ο εγκέφαλος. Επομένως εκεί πρέπει να ψάξουμε. Όχι, έκανες λάθος εδώ, συγγνώμη. Υπάρχει και κάτι πάνω από τον εγκέφαλο που λέγεται συλλογικό νοητικό λέγεται. Και όταν συνδεθείς διαμέσου αυτό που εσύ εννοείς προσευχή ή αυτό που εννοώ εγώ, συνδεθείς με το θείο. Ατομικά άλλη συνειδητότητα. Είναι το ένα κλικ παραπάνω. Το να συνδεθείς με το συλλογικό νοητικό. Το να μην συνδεθείς με το δικό σου νου του εγωισμού. Εγώ θέλω τη γυναίκα μου εγωιστικά αυτό. Να συνδεθείς με το εμείς, με το όλον. Εκεί θα πάρεις απαντήσεις. Έχω καταλάβει εγώ. Ναι. Ποιος είναι ο Θεός που μας δίνει, που είναι μέσα μας. Το έχω καταλάβει εγώ. Ναι. Και άποψη, όποιος θέλει το δέχεται. Ναι, σαφώς. Συζήτηση κάνουμε. Αυτό. Θα πω κάτι που είναι λαμπράκι, που είναι μέσα πολλές φορές. Ναι. Δάσκαλος μεγάλος.
Ο Θεός που είναι μέσα μας και η τριαδικότητα είναι ο εξής, λέει. Όπως μπορώ να το εκφράσω, να το πω. Μπορώ να μην το εκφράσω καλά, θα προσπαθήσω όσο μπορώ. Ο εγκέφαλός μας χωρίζεται σε τρία επίπεδα. Είναι ο φιλιός που αντιπροσωπεύει τη λογική. Είναι ο μεσογκέφαλος που έχουν και τα πλαστικά που αντιπροσωπεύει το συναίσθημα. Καλά το πας. Και είναι και η υπόθεση που είναι πίσω. Ο κάτω εγκέφαλος, το τρίτο μέρος που έχουν τα εκκλησιαστικά όντα, προκόντινες άντρες κτλ. που εκπροσωπεί το αίσθημα. Ο άνθρωπος λειτουργεί με αυτά τα τρία. Με τη λογική που εκπροσωπεί τον φιλιό, εκεί γίνεται όλη η διεργασία, με το συναίσθημα και με το αίσθημα. Αυτή είναι η τριαδικότητα. Πατρίδη λογική. Η δικαιοσύνη λοιπόν. Μπράβο, πάμε. Ναι. Το συναίσθημα είναι η αγάπη, συλλογική αγάπη και τα λοιπά, ναι. Το Άγιο Πνεύμα πάντα εκτελεί στον άνθρωπο, κάτω διάμεσο, το τρίτος εκτελεί, είναι το Άγιο Πνεύμα. Καλώς ήρθες στον κόσμο μας. Αυτά λέμε τόση ώρα εδώ. Αυτό λέμε. Αλλά δεν μπορούμε, πώς θα το βρούμε. Περίμενε τώρα. Δώσε μου ένα λεπτό, δώσε μου. Μπράβο. Βλέπεις που βγαίνει. Λοιπόν, και σε ευχαριστούμε και τον Κώστα, ευχαριστούμε που μας δίνει τη δυνατότητα να μπορούμε μέσα από αυτές τις κουβέντες να βγάζουμε πράγματα και τη φίλη μου. Ελπίζω κάποια στιγμή να καταφέρω να γίνω φίλος με την Κατερίνη. Με την Κατερίνα σου. Να συνεχίσω να το τελειώσω αυτό. Να το τελειώσεις και να σου πω μετά πάνω σε αυτό που λες. Ότι από εκεί και πέρα εμείς αποφασίσουμε πώς λειτουργούμε. Ας αναφερθούμε όλοι. Με τι λειτουργούμε, με το συναίσθημα, με το αίσθητο ή με τη λογική. Παράδειγμα, βγάζουν ένα νόμο, ήθελα να βγάλω τώρα τον νόμο, να παντρεύονται οι ομοφυλόφιλοι και να μπορούν και να ζητούν και παιδιά. Αν το σκεφτούμε συναισθηματικά, θα πούμε κρίμα και αυτοί. Δικαίωμα στη ζωή έχουν να στο κάνουν. Είναι σωστό όμως, με τη λογική στέγη. Όχι. Επομένως, όταν αποφασίζουμε το συναίσθημα, πάντα είμαστε λάθος. Και με το αίσθημα επίσης. Γιατί είπαμε προηγουμένως, άρα γιατί είπαμε προηγουμένως ότι η αγάπη δεν φτάνει. Θα μαχηθώ, θα παλέψω για τη δικαιοσύνη, για την έμεση. Συγγνώμη, πες Κατερίνα. Συμφωνώ με αυτό. Δεν είναι μόνο αυτό. Πρέπει το μυαλό μας να συνδεθεί με την καρδιά μας. Όταν αρχίσει το μυαλό να έχει πρόσβαση στην καρδιά και η καρδιά στο μυαλό, τότε αμέσως θα βλέπεις πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Και συνδέσει κατευθείαν. Μπορείς να συνδεθείς και να έχεις κατευθείαν πρόσβαση. Τι ωραία. Σήμερα ρίξαμε ένα σπόρο ακόμα. Ελπίζω να μην πήγε στα βράκια και να πήγε σε έφορο χώμα. Είναι εκείνη η παραβολή του καλού σπορέως. Αισθάνομαι ότι αυτό που λέμε είναι η επόμενη μέρα και αν καταλαβαίνατε αυτή τη στιγμή πόσο συγκίνηση μεταφέρω στα λόγια μου, αν υπήρχε ένα όργανο από αυτά που μετράς, για να δεις πόσο συγκινημένος είμαι απόψε από αυτά που λέμε, γιατί ειλικρινά άνθρωποι που δεν γνωριζόμασταν μέχρι χτες, από το πουθενά μεταξύ μας, δεν το λέω ομοιωτικά, δεν το λέω αφαιρετικά, δεν το λέω για να σου κόψω κάτι. Και αυτοί που κάτσαν να δουν το βαρουφάκι σπίτι τους, καλά κάνουν εκεί. Δεν έχω καμία αντίρρηση, αύριο μπορεί να είναι εδώ μαζί μας. Είμαστε αυτοί που πρέπει. Δεν είμαστε ό,τι να είναι. Είμαστε αυτοί που πρέπει για να καταλάβουμε ότι χωράει. Θα σας πω ένα πράγμα. Εγώ έχω ένα παιδί. Ο Λευτέρης έχει άλλο ένα. Το καλό του παιδιού μου είναι να του πω ότι αν είσαι όλη την ημέρα μέσα στο Facebook, αυτό είμαστε, είναι και ο μάλιστα ισχυρή. Βρικόλατας κανονικός, ηλιακός βρικόλατας. Λοιπόν, βγες έξω να βρεις κανένα κοριτσάκι, είναι του λέω. Να μιλήσεις, να κάνεις παρέα. Μα μου λέει, Αγγί, δεν έχω, μου λέει, φιλενάδες. Λέω, πήγαινε στην πλατεία, πιάσε ένα καφέ, πιάσε μια κουβέντα, θα γίνει. Γιατί όταν είσαι κλειδωμένος μέσα στο Facebook όλη μέρα, ζεις μέσα στην εικονική πραγματικότητα, ζεις μέσα στο Matrix. Δεν είναι, δηλαδή δεν φλερτάρεις μέσα από το Facebook. Κάτι θες να πεις, πες το. Όχι, έτσι είναι. Ειδικά οι υπολογιστές, τηλεόραση.